Θα μιλήσουμε για το ενιαίο παλαϊκό μέτωπο και για την επίσκεψη του Δημήτρη του Καζάκη στην πόλη αύριο το βράδυ και μεθαύριο το πρωί που έχει συνάντηση με τους παραγωγικούς φορείς στο εργατικό κέντρο, αν θυμάμαι καλά. Και έχουμε κοντά μας λοιπόν τον καλό φίλο και γνωστό από τα παλιά, τον κύριο Γιώργο Καρούτζο, πολιτικό μηχανικό στην πόλη, και τον καλό φίλο, για μένα δεν ήξερα ότι πώς το λένε, ότι είσαστε συνεργάτες και συνοδοιπόροι μαζί, τον Μιχάλη τον Αριδά, μέλος της πολιτικής γραμματείας. Καλημέρα κύριε Αριδά. Καλημέρα κύριε Μανιατάκο. Λοιπόν, καταρχήν να πούμε ότι θέλω να πείτε τι πρεσβεύει σε γενικές γραμμές το ενιαίο παλαϊκό μέτωπο, το ΕΠΑΜ. Εγώ. Ναι. Λοιπόν, το ΕΠΑΜ φτιάχτηκε το 2011 από τον Δημήτρη Καζάκη και κάποιους άλλους μέσα τις πλατείες, οι οποίοι είδαν τότε αυτό που θα δει και βλέπει, αρχίζει να βλέπει όλος ο κόσμος τώρα. Ότι το βασικό πρόβλημα της χώρας δεν είναι το συνταχνιακό ζήτημα του καθενός. Το πρόβλημα είναι ένα. Είναι η κατοχή η οποία άρχισε να απλώνεται στην πατρίδα μας. Και όταν λέμε κατοχή, την εννοούμε τη λέξη κανονικότατα. Θα μου πείτε κατοχή, μα δεν υπάρχουν τάγκς. Βεβαίως δεν υπάρχουν τάγκς, αλλά υπάρχει και η ειρηνική κατοχή. Το ΕΠΑΜ λοιπόν φτιάχτηκε με κύριο σκοπό να πετάξει η χώρα από πάνω της όλο αυτό, το πέπλο που έχει πέσει και μας βαραίνει άσχημα, όλη αυτή τη φτώχεια, τη δυστυχία, και για να το πετύχουμε αυτό έχουμε κάποια προτάγματα, έχουμε ένα πρόγραμμα, ένα πλήρες σχέδιο, το οποίο κάποια στιγμή εύχομαι να μπορέσουμε να αναλύσουμε. Γιώργο, περιμένουμε αύριο τον Μιχάλη τον Καζάκη στην πόλη. Το Δημήτρη τον Καζάκη. Το Δημήτρη τον Καζάκη, και αν τα μπέρδεψε. Να μιλήσει το βράδυ στην Τρίπολη. Ναι. Ουσιαστικά αυτό το οποίο τον έχω ακούσει να λέει και σε άλλες ομιλίες του είναι ότι πρέπει να φύγουμε να βγούμε από το ευρώ, από την ευρωζώνη και να πάμε σε ένα εθνικό νόμισμα που θα περάσουμε μεν δύσκολα, αλλά θα είναι το εθνικό μας νόμισμα. Δεν λέει ακριβώς ότι θα περάσουμε δύσκολα, ξέρετε. Καταρχάς, δεν μιλάμε μόνο για έξοδο από την Ευρωζώνη και το ευρώ, μιλάμε για έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ως προϋπόθεση για την έξοδο από το ευρώ. Ο Δημήτρης Καζάκης και το ΕΠΑΜ λέει ότι μια πραγματικά δημοκρατική κυβέρνηση μπορεί από την πρώτη κιόλας μέρα να ανατάξει την οικονομία χωρίς να ολισθήσει η καθημερινότητα του μέσου νοικοκυριού σε άσχημα οικονομικά επίπεδα. Το αντίθετο μάλιστα. Λέμε ότι εμείς μπορούμε να δώσουμε εισόδημα από την πρώτη μέρα στο νοικοκυριό, γιατί ακριβώς θα έχουμε το δικό μας νόμισμα. Θα μου πείτε, θα κόψεις λεφτά? Ναι, θα κόψεις λεφτά. Προφανώς. Όπως ακριβώς θα κόβει λεφτά σήμερα ο Ντράγκη. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Εμένα κουμπί το πατάει. Την αξία, το χρήμα την παίρνει όταν γυρνάει στην αγορά. Όταν δεν μπαίνει στα σεντούκια, ούτε γίνεται καταθέση στο εξωτερικό. Όταν είναι κομμάτι της καθημερινότητας, μέσω συναλλαγής καθημερινό, ζωντανό, τότε το χρήμα παίρνει αξία. Σήμερα το ευρώ παίρνει αξία ως χρεόγραφο. Μας το δανείζουν από την Ευρώπη. Το αγοράζουμε με τόκο. Το δικό μας το καινούργιο εθνικό νόμισμα δεν το δανείζεται κανένας, το φτιάχνουμε μόνοι μας, το δίνουμε σε αυτούς που έχουν ανάγκη από την πρώτη μέρα, το διαθέτουμε δηλαδή ειδικά σε αυτούς που έχουν σήμερα ανάγκη, συνταξιούχους, χαμηλόμισθους, άνεργους, και αμέσως αυτό το χρήμα που εννοείται δεν θα πάει στα σεντούκια, δεν έχει κάποιο λόγο ο παππούς να βάλει τα λεφτά. Θα κινηθεί στην αγορά και θα γίνει έσοδο και για το ίδιο το κράτος. Δεν χρειαζόμαστε συναλλαγματικά αποθέματα προκειμένου να ξεκινήσουμε να κόψουμε χρήμα? Και κάτι ακόμα. Το ακούσαμε να το λέει και όλα τα κόμματα του Ευρωμονόδρομου, όπως λέει το ΚΚΕ, ότι αναγκαστικά θα έχουμε ένα τεράστιο χρέος σε ευρώ, γιατί μας έχουν δανείσει, άρα δεν θα μας τα χαρίσουν, και μπορούμε να το διαγράψουμε το χρέος εκείνο. Και τι θα κάνουμε με το χρέος το κρατικό χρέος? Καλά, υπάρχει. Τι θα κάνουμε με το χρέος των ιδιωτών? Διότι το χρέος το ιδιωτικό
είναι πιο μεγάλο πλέον από το Βεβαίως. κρατικό χρέος. Μόνο στις τράπεζες 95 δισεκατομμύρια. Ακριβώς. Άρα, εμένα να σας πω την αλήθεια μου, σε δεύτερη μοίρα βάζω το χρέος στο δημόσιο, διότι μπορεί να το διαγράψει με ένα νόμο και με μία διάταξη. Αλλά το ιδιωτικό χρέος μπορεί να το διαγράψει. Και πώς θα το διαγράψει όταν βλέπω ότι έρχονται ραβασάκια σε συμπολίτες μας εδώ από τράπεζες του Λουξεμβούργου? Ναι. Ένα-ένα. Συναλλαγματικά αποθέματα που μου είπατε. Πράγματι χρειάζονται κάποια χρήματα για να μπορείς να κάνεις εισαγωγές, ειδικά τον πρώτο καιρό, που το μεταβατικό διάστημα, όταν θα φύγεις από το ευρώ και θα πας σε ένα εθνικό νόμισμα που δεν ξέρω πώς θα το λέμε. Σήμερα με ομολογία της Τράπεζας της Ελλάδος, και αυτά τα στοιχεία είναι εκτεθειμένα ήδη στο διαδίκτυο, αν μπείτε στην Τράπεζα της Ελλάδος θα δείτε ότι υπάρχουν 31,5 δισεκατομμύρια ευρώ σε ευρώ διαθέσιμα, αποθηκευμένα σαν περιουσία των συστημικών τραπεζών, τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως συναλλαγματικό μέσον από τη στιγμή που θα έχεις μεταβεί σε άλλο νόμισμα. Το ευρώ θα είναι συνάλλαγμα πλέον. Άρα έχεις 31,5 δισεκατομμύρια από εκεί και έχεις περίπου 56 δισεκατομμύρια τα οποία είναι σε άμεσα ρευστοποιήσιμους τίτλους, μάλιστα του Λουξεμβούργου και της Βρετανίας, τα οποία είναι από τα 60 δισεκατομμύρια, αν θυμάστε, που κάναμε την ανακεφαλοποίηση, την τελευταία ανακεφαλοποίηση των τραπεζών. Οι τράπεζες λοιπόν αυτό που έκαναν τι ήτανε? Πήρανε για δικιά τους εξασφάλιση 56 δισεκατομμύρια και τα βάλανε στην πάντα για να τα έχουν. Αυτά τα 56 δισεκατομμύρια λοιπόν είναι και αυτά συνάλλαγμα. Σύνολο πόσο κάνει? 87-88 δισεκατομμύρια. Σήμερα αυτά θα τα κρατήσουμε ως ευρώ την επόμενη μέρα ή θα μετατραπούν αυτομάτως σε δραχμές? Όχι, γιατί να μετατραπούν σε δραχμές? Θα είναι ευρώ, θα είναι συνάλλαγμα όπως είναι το δολάριο. Ναι. Αν θα ήταν δολάριο, θα τα είχαμε σε δολάρια. Έτσι θα είναι και αυτά. Αυτά τα 88 δισεκατομμύρια. Είναι πραγματικό χρήμα, λέτε ρευστό. Πραγματικό είναι συνάλλαγμα. Έχει έρθει όμως. Εδώ είναι. Δηλαδή το έχει η Κεντρική Τράπεζα στην Αθήνα, το έχει στο ταμείο της. Γιατί έχω την αίσθηση ότι ένα ποσό από αυτό, κυρίως στις ανακεφαλαιοποιήσεις, πρέπει να είναι μόνο στα χαρτιά. Όχι, είναι σας λέω ομόλογα ρευστοποιήσιμα. Και αν θυμάμαι, όταν είχε ξεκινήσει τη διακουβέντα με τον Λαφαζάνη τότε που ήταν ακόμα στον ΣΥΡΙΖΑ, είχε βγει ο Στουρνάρας, που είναι ο κεντρικός τραπεζίτης της Ελλάδας, και είχε πει ότι δεν θα έχουν καμία αξία αυτά τα χαρτονομίσματα εφόσον αλλάξουμε νόμισμα και πάμε. Γιατί θα τα καταργήσει με τους αριθμούς που τα έχουμε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Καταρχάς αυτό δεν μπορεί να συμβεί, διότι είναι ανάμεικτα τα νομίσματα. Είναι άλλα φτιαγμένα στο Βέλγιο, άλλα φτιαγμένα στην Ολλανδία, άλλα φτιαγμένα στην Γαλλία. Ποιος είπε ότι είναι φτιαγμένα στην Ελλάδα αυτά τα χαρτονομίσματα? Δεν είναι στην Ελλάδα, τα φέραν απ' έξω. Καθόλου δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν ξέρουν καν τις σειρές που υπάρχουν. Δεν υπάρχει τέτοια ταξινόμηση και δεν υπάρχει και πρακτικός τρόπος να τα πάρουν πίσω. Να πούνε τι, καταργούμε την τάδε σειρά όταν η μισή είναι στην Ιταλία και η άλλη μισή στην Ελλάδα? Δεν γίνεται. Δεν ξέρω, γιατί αν ξέρουν, τους έχω ικανούς να κάνουν τα πάντα. Ναι, όχι, δεν υπάρχει τεχνικά να γίνει αυτός ο τέτοιος τρόπος. Όμως αυτό που είναι σημαντικό είναι να πούμε και για το. Μου είπατε το δεύτερο πράγμα ήταν για το χρέος. Για το χρέος, κυρίως και το ιδιωτικό χρέος. Για το δημόσιο θα το διαγράψει. Μονομερός εννοείται. Μονομερός, αφού πρώτα πας στον ΟΗΕ, κάνεις αυτά που λέει το διεθνές δίκαιο. Δεν κάνεις κάτι του κεφαλιού σου. Ούτως ή άλλως η μελέτη η οποία έκανε η Κωνσταντοπούλου η Ζωή, και το είδαμε να αποτυπώνεται και στη Βουλή, σε πρακτικά της Βουλής, το χρέος είναι. Πώς το λένε, απεχθές και τα λοιπά, πονίδιστο, άρα έχει τελειώσει. Για μας το κρίσιμο, το ιδιωτικό όμως τι γίνεται? Το ιδιωτικό υποχρεωτικά δεν διαγραφεί. Δεν γίνεται. Πώς διαγραφεί όταν έχει πουληθεί το δάνειο που πήρα για το σπίτι μου εγώ? Πουλήθηκε από την Χ τράπεζα την ελληνική στην τράπεζα του Λουξεμβούργου ή του Βελγίου και ανήκει πλέον εκεί. Θα σας πω. Καταρχάς οι τράπεζες όταν σε μια νέα κατάσταση που θα προκύψει, που θα έρθει δηλαδή, θα τη δείτε, το πρώτο πράγμα που θα γίνει είναι να μπει διαχειριστικός έλεγχος στις τράπεζες και οι τράπεζες θα μπουν σε αναγκαστική διαχείριση εν λειτουργία. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Ότι ουσιαστικά οι τράπεζες αυτές θα κλείσουν, θα χρεωθούν αυτές τα κόστη που έχουν φορτώσει στον ελληνικό λαό. Εμείς, αν έχετε καταλάβει, πληρώνουμε 7 χρόνια κόστη των τραπεζών. Προφανώς. Μα λοιπόν, εμείς διασώζουμε τις τράπεζες, δεν χρεοκόπησε. Αυτό λοιπόν θα τελειώσει. Επομένως, πού είναι το πρόβλημα με τα δάνεια?
Ότι δεν ανήκουν στις ελληνικές τράπεζες. Ανήκουν τις έχουν πουλήσει, τα έχουν πουλήσει και τα έχουν έξω. Κανένα ελληνικό κράτος δεν θα δεχτεί αυτού του είδους συναλλαγή. Σε ιδιώτες τα έχουν πουλήσει. Δεν τα έχουν πουλήσει σε κράτη. Δεν τα έχουν πουλήσει σε funds. Εννοείται σε funds. Ναι. Έτσι δεν είναι. Από εκεί και μετά το δημόσιο χρέος εννοείται ότι δεν το αναγνωρίζεις μονομερώς και το διαγράφεις. Δεν έχεις άλλο τρόπο. Αυτή τη στιγμή όποιος λέει ότι δέχομαι ξέρετε, είναι ένα λεπτό σημείο εδώ και ας το πούμε λιγάκι. Είπατε επονίδιστο, επώδυνο και δεν ξέρω τι άλλο το χρέος. Τίποτα από όλα αυτά. Είναι παράνομο το χρέος. Και αυτό είναι το μεγάλο ατού που έχουμε. Και αν θέλετε υπάρχει και ένα φοβερό πρόβλημα εδώ. Οτιδήποτε όταν λέμε για αναδιάρθρωση, νέα μέτρα, επιμήκυνση, έχουμε ακούσει τόσες λέξεις αυτά τα χρόνια και έχουμε χάσει και την έννοιά τους. Τις έννοιες, ναι. Ουσιαστικά γιατί μιλάμε? Λέμε ότι το κράτος, δηλαδή τα ελληνικά νοικοκυριά, και ας το προσωποποιήσουμε για να ξέρουμε για τι πράγμα μιλάμε, αυτό είναι το κράτος, το ελληνικό νοικοκυριό είναι, οφείλουν να βάζουν στην πάντα κάποια χρήματα για να μπορούν να ικανοποιούν τις ορέξεις αυτές. Είτε λέγεται πλεόνασμα, είτε λέγεται κούρεμα, είτε λέγεται αναδιάρθρωση. Έστω και 1 ευρώ χρέος λοιπόν να έχεις, πρέπει να υπάρχει ένα οριακό αποθεματικό στην οικογένεια για να μπορέσει να το εξυπηρετήσει. Έτσι δεν είναι? Εγώ σας λέω λοιπόν το εξής. Σήμερα, το 2015, αυτό είναι με επίσημα στοιχεία, το 2015 αυτό το οριακό πλεόνασμα των νοικοκυριών είναι μείον 20%. Δεν είναι πλεόνασμα, είναι αρνητικό. Είναι μείον 20%. Πώς λοιπόν όταν έχω, ξέρετε τι σημαίνει μείον 20%? Ότι δεν μπορώ να έχω τα βασικά. Δεν μπορώ να έχω ρεύμα στο σπίτι, δεν μπορώ να έχω θέρμανση στο σπίτι μου, δεν μπορώ να έχω καλό φαγητό. Είμαι σε ακραία φτώχεια. Σε ακραία φτώχεια. Πώς λοιπόν με το μείον 20% θα εξυπηρετήσω έστω και το συν 0,1%? Ακόμα και αν κουρέψουμε 90% το χρέος αύριο, 95% το χρέος αύριο, πάλι είμαστε χρεωμένοι. Δεν μπορούμε να το πληρώσουμε. Κύριε Ριδά, βγαίνοντας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν θα έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα? Δεν θα είμαστε δηλαδή στο μάτι του κυκλώνα από τα μεγάλα συμφέροντα, πέρα από την Τουρκία, η οποία ούτως ή άλλως καραδοκεί θα έλεγα εγώ, αλλά δεν θα έχουμε πρόβλημα, πιστεύετε, με τις μεγάλες δυνάμεις, οι οποίες προφανώς θέλουν τον υπόγειο πλούτο μας και θα μας δημιουργήσουν τεράστια προβλήματα, ενδεχομένως και με θερμαεπισόδια? Κύριε Μανιατάκο, το πρόβλημα αυτό το οποίο καλά κάνει και σας ανησυχεί, δυστυχώς είναι υπαρκτό σήμερα. Αν δείτε, σήμερα είμαστε μια ανοχήρωτη χώρα. Σήμερα είναι που μπαίνουν μέσα οι τουρκικές φρεγάτες και τα νατοϊκά καράβια φυλάνε τα σύνορά μας και Γερμανοί ναύαρχοι αποφασίζουν το τι θα γίνει στο Αιγαίο. Σήμερα έχουμε παραδοθεί σαν χώρα. Όταν θα πάρουμε την πατρίδα μας στα χέρια μας, αυτό θα σταματήσει την άλλη μέρα το πρωί. Κατά τα άλλα, αυτό που φοβόμαστε, γιατί ξέρω ότι ο κόσμος λέει το γνωστό, συγχωρέστε με για την έκφραση, θα μας τη βέσουν οι Τούρκοι ή τι θα κάνουμε με τους Αμερικάνους ή με τους Γερμανούς και όλα αυτά. Λοιπόν, καταρχάς 140 χώρες από τις 190 του πλανήτη βγάζουν κάθε χρόνο ένα ψήφισμα που μας λένε διαγράφτε το χρέος σας. Είναι αυτές οι χώρες που καταρχάς θα συνεργαστούμε. Το 80% των εξωτερικών συναλλαγών της Ελλάδας γίνεται εκτός Ευρώπης. Δεν γίνεται καν με ευρώ, γίνεται με δολάριο και εκτός. Αυτό τι θέλω να σας πω, θα πάμε στη Ρωσία και θα πάρουμε άρα καλά λέει πήγε εκεί πέρα, πήγαν στελέχη της κυβέρνησης στην Αμερική και συζητούν για να έχουμε μία σύνδεση με το δολάριο. Όχι, δεν θέλουμε καμία σύνδεση με κανένα. Ναι, το έχει πει και ο Καμένος παλιότερα, αν θυμάστε, πριν 4-5 χρόνια. Λοιπόν, δεν θέλουμε σύνδεση με κανένα νόμισμα προς Θεού. Δηλαδή δεν θα φύγουμε από το ευρώ για να πάθουμε τα ίδια με το δολάριο. Όχι, δεν θέλουμε να συνδεθούμε με κανένα. Θέλουμε το δικό μας εθνικό κρατικό νόμισμα που θα το ορίζουμε εμείς. Θα συμφωνήσουμε με ένα καλάθι ξένων νομισμάτων, μια ισοτιμία με την κάθε χώρα και θα συναλλασσόμαστε. Όχι με το δικό μας νόμισμα βέβαια, με συνάλλαγμα, το οποίο όπως πολύ καλά είπε πριν ο Γιώργος υπάρχει άπλετο. Λοιπόν, και φυσικά θα δημιουργήσουμε και καινούριο. Όχι προς Θεού, δεν θέλουμε σύνδεση με κανένα.
Μου επιτρέπετε, κύριε Μανιατάκο, να πω κάτι που έμεινε από πριν, ναι. Που θέλω να θίξω από τη συζήτηση που είχατε με τον Γιώργο. Για τα δάνεια τα οποία είναι πουλημένα, κάποια από αυτά είναι πουλημένα σε ξένες τράπεζες, που δεν είναι τράπεζες, είναι funds, αυτά που ο ελληνικός λαός πολύ σωστά αποκαλεί κοράκια. Λοιπόν, να το ξέρουν αυτό αυτοί που μας ακούνε, ότι όταν πήγε κάποιος Έλληνας πολίτης και πήρε 100 ευρώ δάνειο από την τράπεζα και δεν μπορεί να το αποπληρώσει τώρα λόγω της κρίσης και όλα αυτά που συμβαίνουν, τον έχουν τσακίσει, η τράπεζα αυτή πουλάει τα 100 ευρώ, ξέρετε πόσο? 3 ευρώ. Δεν τα πουλάει ούτε 30, ούτε 50, ούτε 80. Το πουλάει 3 ευρώ. Δεν είναι απίστευτο, δεν είναι τρελό πράγμα. Γιατί να μην πάει το ελληνικό κράτος να το πάρει με 5 ευρώ και να το σκίσει? Γιατί να μην καλέσει η τράπεζα δεν το επιτρέπει ο Σόιμπλε. Ναι, που έχετε πάρει το δάνειο, το είπε και ο Σόιμπλε. Όχι, δεν το επιτρέπει ο Σόιμπλε, λέω. Δεν το επιτρέπει ο Σόιμπλε, βέβαια. Γιατί δεν το επιτρέπει ο Σόιμπλε? Γιατί θέλει το δάνειό σου, εσένα, το δικό μου, το οποιοδήποτε Έλληνα πολίτη, να πάει στα ξένα funds με 3 ευρώ στα 100, ώστε μετά να έρθει εσένα να σου ζητάει βέβαια τα 80, και αν τύχει και έχεις κανένα σπίτι, κανένα χωράφι, οποιαδήποτε επιχείρηση, ένα μαγαζάκι, όπως καταλαβαίνετε, θα το χαιρετήσεις. Αυτός είναι ο σκοπός. Αυτό πρέπει να έχουν πει στο πίσω μέρος του μυαλού τους όσοι μας ακούνε, ότι ο τελικός σκοπός όλων αυτών που γίνονται δεν είναι τα λεφτά μας. Λεφτά κόβουν αυτοί όσα θέλουν. Είναι αυτό το μοναδικό πράγμα που υπάρχει εδώ, αυτό το οικόπεδο που λέγεται Ελλάδα, το οποίο όμως έχει ένα βάρος, έχει τους ηθαγενείς επάνω, και γι' αυτό μας τσακίζουν εδώ και κάποια χρόνια και θα συνεχίζουν όσο τους αφήνουμε εμείς. Το οικόπεδο είναι ο τελικός του σκοπός. Γι' αυτό έφτιαξαν το υπερταμείο, στο οποίο υπερταμείο μέχρι και ο Παρθενώνας θα μπει, θα μπουν τα πάντα μέσα όλα. Γι' αυτό κάνουν όλα αυτά που κάνουν, γι' αυτό κάνουν τους πληστηριασμούς ηλεκτρονικούς. Ο απότατος σκοπός τους είναι να βάλουν χέρι σε αυτό εδώ το οικόπεδο γωνία. Μάλιστα. Λοιπόν, επειδή ο χρόνος μας πιέζει, να σας ευχαριστήσουμε και τους δύο. Μια τελευταία κουβέντα, κύριε Καρούτσο, για την επίσκεψη του κυρίου Καζάκη. Να σας πω μόνο για την επίσκεψη του κυρίου Καζάκη ότι είναι το θέμα αφορά κυρίως τον πρωτογενή τομέα, τους αγρότες, το θάνατο ουσιαστικά της αγροτιάς, και έχουμε μαζί με τους αγρότες έχουμε επεξεργαστεί θέσεις και λύσεις και θα προσπαθήσουμε να τους αναπτύξουμε σε ένα ευρύ διάλογο αύριο το βράδυ, και ελπίζουμε και η Δημοτική Ραδιοφωνία να ανταποκριθεί με την παρουσία της εκεί και με την κάλυψή της. Βεβαίως. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό πρωινό. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Να είστε καλά.